Κανείς Κανένας. Η Ελευθερία πότε έρθει τώρα? Ελευθερία Αυγούστου, είναι σαν 27 το Αυγούστου. Κοντεύει τώρα. Είναι άιτε 2 Αυγούστου. Εσύ ποια είσαι εδώ? Α, ποια είσαι? Είναι στο γαμό, όχι. Σόπα. Αυτά στον Υπουργείο με βοηθούν. Το γέννη. Ρε τα τούνουζα τα είτε... Μερακλής Γιάννης. Την κασέτα σου αυτό στο Άγιο Ρωσέξα. Αδίουσα, είναι δικό σου είναι. Να ξέρεις πως είναι δικό σου. Εσένα αξίζει, άλλο κανέναν. Άρχομαι πέρα ένα βραδάκι. Απέτσα και εκεί πάπας βάθα και ασελέπνα. Ο φτωχό Λάζαρο μέχρι την Ανάσταση. Έντονε. Όλα μέσα είναι. Ναι, σε αξίζει. Ναι, καλά, είναι μεραξίζα της τα κιλά. Σε αξίζει. Εκείνο μόνο να σου νοιάζει αγγεγά. Ναι, βρε Γιάννη. Εγώ έπαιρνα ένα απόγευμα τώρα. Θα φέρω σου λίγο αυτό. Ψέπα φέρω λίγο λάδι και θυμίωμα πηγή. Ναι, αρχινιάζω μια ανταϊκόνα σημεία. Για τα εικόνα. Σαϊονόρος εγώ καμία κέγκα, ούτε λαδάκι, ούτε και τι είχα να πέρα. Εσύ κύριε Πεκικέγγις. Ναι. Τώρα φέρτε μας αθηνάζομαι για τα εικόνας. Για τα εικόνας είναι αυτά σε... Ναι, βέβαια. Τα εικόνας που αθηνάζομαι και λίγο λαδό που θα βάλω στο Άγιο Φως θα βάλω λίγο λαδάκι. Αφού έχω στα δύο αυτά έχατα, στα δύο ποτήρια έχατα. Πολύ ωραία. Σήμερα το έναν ενεβεί, έτρεξα αμέσως άλλο. Λέω μήπως και ενεβεί και τ' άλλο και έπαινα εσύ μέσα μπες. Πήρα από εκεί, έτρεξα εκεί, πηγάψα το. Μέχρι πότε κρατήσα? Ούς νεργικά επορώ. Ούς νεργικά επορώ θα κρατώ. Γιατί Ελλάδα καμία αντίρρηση. Κανένα πρόβλημα για το Ελλάδα. Τίποτα απολύτως, δεν βαριέσαι. Απαλού η οικονομία και στο Ελλάδα ελεύθερα. Άχατα και τα δύο τρία είχα. Το έναν είναι αυτά, είπα τα δύο φτάνουν. Τα δύο κάνουν τα νοικά. Είναι αγγελινεβίστα τα καλά είναι. Ναι, κυνεβίζα μόνο κάπου αν πάω και κάπου αν πάω αντίγα κάπου. Ναι, αντί σε κάπου να προσέχνα. Αντίγα κάπου να προσέχνα, αντίγα σε έναν που έχω έμπιστο να πούμε. Ναι, να πολύ και αυτά. Αντίγα εκεί και είχα εγώ κυνεβίζα τα καμία ποτέ. Να ανεβίζα τα και ξάλι. Αφού είναι το Άγιο Φως, ο ίδιο Χριστό είναι ο Άγιο Φως, εγώ να στο κοβούκλει ο Χριστό είναι. Ναι, και το ίδιο. Βεβαίως ο Χριστό είναι. Και πιστεύω εγώ το Άγιο Φως και αχάνα σου πείτε μα πες κάνει μια φορά. Και κρατήσαμε μέχρι να βγουν τις Ποτές, όσοι είναι και καπορό. Και να πάω κάπου, θα το δώσω κάπου εκεί, σε κανέναν έμπιστο, να το έχει εκεί πέρα. Να πας και μπορείς να περτσακευάς. Και ίσως και το φαναρό που πέρα και που μαζί μου. Γιατί έβαλε ένα μπουκαλελάκι και πολύ σωστά, εκείνο παλίνεται. Πέρα και ποντάμα, το φαναρό που πέρα και ποντάμα, όπου πάω να πούμε και φυλάτα. Και τώρα ο Γιάννης άμα δήμασε στο Άγιον... Να φέρω στο βραδάκι, φέρω σε λίγο θυμίωμα, φέρω σε. Θα βάλω αμέσως στο ποτήρι που αρέσει. Και αμέσως εσύ... Βέβαια, αμέσως θα βάλω από εκείνο το λαδάκι και αυτές. Στα νόρους πάω να έχω... Αλλά, ναι, αλλά... Εγώ στα νόρους θα πένα, άμα βάλανε κάτες απές, οι πρώτες αγώνα που θα πένα, αλλά τέλος πάντων, ας είναι, δεν πειράζει, αφού και βάλανε κάτες απές. Ναι, αλλά πιστεύω να είναι νεκάδες αλλού κάπου να είναι. Όχι και είχα πει πουθενά, όχι. Όχι ατού, αλλού. Αλλού σε Ιερουσαλήμ, αλλά... Αλλού ναι υπάρχουν, αλλά... Αλλού, όχι ατού. Αλλά... Ατού όχι, ατού κυβάλνεπες, πομίες κυβάλνεπες, ατού. Αλλά τα μαναστήρια... Κλείνω, Βάλε, πολύ. Δηλαδή πήρες τη μετροδία. Ναι. Από ό,τι την Ελευθερία. Την Ελευθερία, εσύ τώρα πριν έρθει είναι να πας. Όχι, αδάντα μόνα την άλλα, ύστερα λέμε ας πούμε. Εσύ πέρα την αυτή την πίεση είναι καλά και να δάτες. Αν την πίεση είναι η θεία σπέρα την ήρθε. Αφού έχω λαγωγή και δεν σου λέω. Η μάνα σπέρα την γέρασαν λέει και το θάνατο περιμένει πέρα την. Ακόμα να στά, ακόμα να... Μη φτάνεις στο θάνατο και μη σου μόνετε. Ακόμα να... Ναι, αλλά μπροστά μου ναι. Για είναι μπροστά μου ναι. Καλά, μπροστά μου. Αν μπορούμε και φεύγουμε.
Εκεί είπαμε ότι θα πεθάνομαι, αλλά Αυτή τη στιγμή, εκεί πάμε αυτή τη στιγμή. όποτε έρθει η ώρα. Αυτή τη στιγμή και να μπροστά μου είναι. Η ώρα όταν έρθει τότε... Ασένα είναι ο Πακαλόεν, είναι ο Πακαλόεν. Βέβαια καλό είναι, θα να μακέτον εμείς. Είναι ο Πακαλόεν, φιέσκεται μας. Ο Θεός να λύανε μας, άμα και τον ατό λίγο φεδερείς μας, και ατό λίγο βάλμασες στη στράτα, αλλιώς